Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο τρίτο εργαστήριο του μαθήματος ενσωματωμένων συστημάτων. Το αντικείμενο του σημερινού μαθήματος είναι να εξασκηθούμε στο πώς μπορούμε να αναζητήσουμε πληροφορία για τον προγραμματισμό διαφόρων περιφερειακών συσκευών του αναπτυξιακού συστήματος το οποίο χρησιμοποιούμε. Είναι αρκετά τα πράγματα που πρέπει να δούμε και για το λόγο αυτό δεν θα προλάβουμε να δούμε να εκτελείται πάνω στο αναπτυξιακό σύστημα κάποιος κώδικας. Πρέπει να ξεκινήσουμε περιγράφοντας λίγο το τι επίπεδου εγχειρίδια χρήσης μπορεί να συναντήσουμε που να περιγράφουν ένα τέτοιο σύστημα και πώς αναζητούμε πληροφορία σε αυτά. Σκεφτείτε ότι το αναπτυξιακό μας σύστημα, που το γενικό του τίτλο θα τον ονομάσω Tower Kinetis K70, σαν βασικό εξάρτημα πάνω σε αυτό το αναπτυξιακό σύστημα είναι ένας μικροελεγκτής με τύπο MK70FN1M0 και στην καρδιά αυτού του μικροελεγκτή υπάρχει ο επεξεργαστικός πυρήνας ARM Cortex M4. Μάλιστα, στη σελίδα του Open Class του συγκεκριμένου μαθήματος και στην ενότητα έγγραφα μπορεί να βρείτε 5 συγκεκριμένα εγχειρίδια χρήσης και φύλλα δεδομένων, τα οποία αναφέρονται σε διαφορετικά επίπεδα από αυτούς εδώ, από αυτές τις 3 οντότητες τις οποίες μόλις περιέγραψα. Για παράδειγμα, εάν κάποιος επιθυμεί να αναζητήσει πληροφορία σχετικά με τη σύνταξη των εντολών της συμβολικής γλώσσας, τις εντολές assembly δηλαδή, του επεξεργαστικού πυρήνα ARM Cortex M4, είναι φανερό ότι θα ανατρέξει σε εγχειρίδια χρήσης που αναφέρονται στον ARM Cortex M4. Εάν κάποιος ήθελε να δει πώς συνδέονται τα LED και οι διακόπτες που είναι διαθέσιμοι στο αναπτυξιακό Tower K70 με τους ακροδέκτες του μικροελεγκτή MK70FN1M0, είναι φανερό ότι πρέπει να ανατρέξει στο manual, δηλαδή στο εγχειρίδιο που περιγράφει αυτήν ακριβώς την πλακέτα, το αναπτυξιακό σύστημα. Αυτό που μένει και περιγράφεται στο μικροελεγκτή και στα αντίστοιχα εγχειρίδια είναι πληροφορίες για τα περιφερειακά κυκλώματα, όπως για παράδειγμα για τις θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού, που είναι οι πρώτες τις οποίες είδαμε τα παραδείγματά μας στα προηγούμενα εργαστήρια. Για να δούμε λοιπόν από τα 5 διαθέσιμα εγχειρίδια που μπορεί να βρείτε στην ενότητα έγγραφα του Open Class, σε ποια από τις 3 κατηγορίες, σε ποια από τα 3 επίπεδα αντιστοιχεί και περιγράφει το καθένα από αυτά. Το πρώτο λοιπόν εγχειρίδιο που θα βρείτε, από τον τίτλο του και μόνο Cortex M4, καταλαβαίνετε ότι αναφέρεται στον επεξεργαστικό πυρήνα ARM Cortex M4. Θυμηθείτε λίγο τις λέξεις του υπότιτλου Technical Reference Manual. Το δεύτερο πάλι σαν τίτλο έχει Cortex M4 Devices, αλλά ο υπότιτλος είναι Generic User Guide. Αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι ότι όταν μέσα στην περιγραφή ενός εγχειριδίου βρείτε τις λέξεις Technical ή Datasheet, τότε να περιμένετε η περιγραφή να αναφέρεται για παράδειγμα σε λεπτομέρειες όπως τα ηλεκτρικά χαρακτηριστικά των ακροδεκτών, η ταχύτητα αλλαγής τους από τη μία κατάσταση στην άλλη, οι διαστάσεις τους και διάφορα άλλα τέτοια χαρακτηριστικά. Αντίθετα, όπως δηλώνει η λέξη generic, η φράση Generic User Guide, δηλαδή ένας οδηγός χρήσης γενικά, χωρίς να στέκεται στις διαφορές των επιμέρους μοντέλων αυτής της οικογένειας των επεξεργαστών Cortex M4, εδώ μπορεί να φανταστείτε ότι, για παράδειγμα, περιγράφεται η γλώσσα, η συμβολική γλώσσα, η assembly δηλαδή, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να προγραμματίσουμε αυτά τα εξαρτήματα. Το επόμενο εγχειρίδιο αν μεγενθύνουμε
ελαφρώς, θα δούμε ότι μέσα στον υπότιτλό του περιγράφει και το συγκεκριμένο μοντέλο το οποίο σας περιέγραψα στον πίνακα, ότι είναι ο μικροελεγκτής που βρίσκεται πάνω στο αναπτυξιακό σύστημα, ο MK70FN1M0. Και πάλι όμως αυτό το εγχειρίδιο στον τίτλο του έχει τη λέξη Datasheet Technical Data. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ανατρέξουμε σε αυτό το εγχειρίδιο μπορούμε να βρούμε πληροφορίες για τους ακροδέκτες, για το περίβλημα, για τα ηλεκτρικά χαρακτηριστικά, όχι όμως και για τον προγραμματισμό των περιφερειακών κυκλωμάτων που προσφέρει ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής. Πληροφορία γι' αυτό θα βρούμε στο αμέσως επόμενο εγχειρίδιο που θα ανοίξω και όπως βλέπετε έχει τίτλο K70 Subfamily Reference Manual και στους τύπους μικροελεγκτών που υποστηρίζονται, μεταξύ των άλλων, είναι και ο δικός μας, όπως βλέπετε, ο MK70FN1M0. Αυτό που αξίζει τον κόπο να παρατηρήσει κανείς είναι ότι ο αριθμός σελίδων σε ένα τέτοιο εγχειρίδιο, όπως βλέπετε στο πάνω μέρος της διαφάνειας, είναι περίπου 2.260 σελίδες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ένα τέτοιο εγχειρίδιο δεν διαβάζεται σελίδα προς σελίδα, αλλά πρέπει να είμαστε σε θέση να μπορούμε να μεταβούμε γρήγορα στην πληροφορία που μας ενδιαφέρει. Θα κρατήσω αυτό το manual, παρότι θέλω να ανοίξω και το τελευταίο, το οποίο περιγράφει σε επίπεδο αναπτυξιακού συστήματος την πλακέτα. Αν κατέβω λίγο πιο κάτω σε αυτό το εγχειρίδιο, θα δείτε για παράδειγμα ότι μας περιγράφει την συναρμολόγηση και τα τμήματα από τα οποία αποτελείται το Tower Module, που σας περιέγραψα πώς κάνουμε τη συναρμολόγηση στο πρώτο εργαστήριο. Κατεβαίνοντας παρακάτω μπορεί να δείτε ακριβώς τα εξαρτήματα που υπάρχουν στην πλακέτα και στη συνέχεια κάποιες λεπτομέρειες στο πώς διασυνδέονται αυτά τα πράγματα. Δεν θα χρειαστεί σήμερα να επιμείνουμε σε αυτό το εγχειρίδιο, μπορούμε να μείνουμε μόνο στο εγχειρίδιο που περιγράφει αυτό ακριβώς το σύστημά μας, που είναι ο μικροελεγκτής MK70FN1M0 και του οποίου συγκεκριμένα κάποια πράγματα για τις θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού και πώς αυτές μπορούμε να τις προγραμματίσουμε θα εξετάσουμε σήμερα. Αυτό θα μας βοηθήσει στο να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε λίγο κάποιες εντολές μέσα στον κώδικα των παραδειγμάτων που είχαμε ήδη ξεκινήσει να βλέπουμε στα προηγούμενα δύο εργαστήρια. Έχοντας λοιπόν ανοίξει την εκφώνηση της δεύτερης άσκησης ουσιαστικά που χρησιμοποιούμε στο τρίτο αυτό εργαστήριο του μαθήματος ενσωματωμένων συστημάτων, βλέπουμε ένα τμήμα κώδικα που είναι επέκταση ουσιαστικά του κώδικα που είχαμε συναντήσει στην εκφώνηση στην πρώτη εκφώνηση και από τις εντολές της οποίας είχα ήδη σταθεί σε αυτήν εδώ την εντολή. Αυτή εδώ η εντολή μπορεί να παρατηρήσετε ότι σε ένα όνομα GPIO α κάτω παύλα PDDR δίνει στο δεξί τμήμα της ισότητας μία τιμή. Θυμηθείτε από την C ότι η τιμή που έχουμε δεξιά σημαίνει ένας άσος ολιστημένος κατά 11 θέσεις αριστερά, OR, bitwise OR συγκεκριμένα, με έναν άσο ολιστημένο κατά 28 θέσεις αριστερά. Η πράξη OR συνδέει ουσιαστικά τις ολιστήσεις των δύο άσων και προκύπτει μία τιμή που έχει άσο και στην θέση νούμερο 11 και στην θέση νούμερο 28. Αφήνοντας όμως για λίγο την τιμή δεξιά και προσπαθώντας να καταλάβουμε τι ακριβώς κάνει αυτός ο καταχωρητής PDDR, τον οποίον στο προηγούμενο εργαστήριο, αφού εξετάσαμε το αρχείο επικεφαλίδας όπου ορίζεται αυτό εδώ το όνομα, τώρα είναι σειρά να μπούμε στην ουσία και να ψάξουμε να βρούμε ακριβώς ποια λειτουργία επιτελεί η τιμή που γράφουμε σε έναν τέτοιο καταχωρητή. Ας δοκιμάσουμε λοιπόν, επιστρέφοντας στο οδηγό χρήσης για τον μικροελεγκτή τον οποίο εξετάζουμε και προσπαθώντας να κάνουμε αναζήτηση με βάση το συγκεκριμένο όνομα GPIO A PDDR, να βρούμε κάποια πληροφορία για αυτόν. Βλέπετε ότι έχουμε μετακινηθεί στη σελίδα
2150, όπου ο πίνακας που βλέπουμε μπροστά μας αναφέρει ότι πρόκειται για Port Data Direction Register. Θυμηθείτε από τη θεωρία ότι οι θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού, έναν βασικό καταχωρητή που χρησιμοποιούν είναι εκείνος μέσω του οποίου καθορίζουμε την κατεύθυνση των ακροδεκτών από τους οποίους αποτελείται η θύρα. Οι υπόλοιπες πληροφορίες που βλέπουμε σε αυτόν τον πίνακα είναι ότι η απόλυτη διεύθυνση στην οποία βρίσκεται αυτός ο καταχωρητής είναι η 400F F014, 32-bit διεύθυνση, μια και συναντάμε 8 16 ψηφία να αποτελείται. Το ίδιο το πλάτος αυτού του καταχωρητή είναι 32-bit. Μπορούμε και να τον αναγνώσουμε και να τον γράψουμε και ανάγνωση και έγγραφη να επιτελέσουμε εφόσον βλέπετε την ένδειξη read-write ότι μπορούμε να κάνουμε. Ενώ δίπλα στην ένδειξη read-write βλέπετε ότι η αρχική τιμή κατά την αρχικοποίηση του συστήματος είναι να είναι όλα 0 τα bit. Ακόμα όμως δεν έχουμε βρει κάποια περιγραφή που να μας δείχνει μεμονωμένες θέσεις μέσα σε αυτόν τον καταχωρητή, αν γράψουμε με 0 ή 1, τι ακριβώς ορίζουμε. Θα μετακινηθούμε για μία ακριβέστερη περιγραφή στο link που υπάρχει στην ίδια γραμμή του συγκεκριμένου πίνακα, όπου το σημείο που μας μεταφέρει είναι μία γενική περιγραφή όλων των καταχωρητών τέτοιου τύπου. Βλέπετε ότι το όνομα του κεφαλαίου αυτού είναι GPIO, χ αντί για α, κάτω παύλα PDDR. Και από κάτω βλέπετε ότι μας απαριθμούνται 6 συγκεκριμένα καταχωρητές με παρόμοια ονόματα, που όμως ο πρώτος αναφέρεται στο GPIO-A, στο B, C, D, E, F. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει γιατί, όπως θα δούμε, το συγκεκριμένο μοντέλο του μικροελεγκτή διαθέτει συνολικά 6 θύρες και κάθε μία από αυτές τις θύρες παίρνει ένα όνομα από τα πρώτα γράμματα του λατινικού αλφαβήτου, A, B, C, D, E, F. Επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι κάθε μία από αυτές τις θύρες ελέγχει συνολικά 32 ακροδέκτες. Παρότι μερικές θύρες δεν υποστηρίζουν και τους 32 ακροδέκτες, θα μπορούσε κάποιος να φανταστεί ότι ο μέγιστος αριθμός ακροδεκτών γενικού σκοπού που μπορούμε να ελέγξουμε με τη βοήθεια αυτών των 6 καταχωρητών είναι 6 επί 32 συνολικά. Κάθε ένας από αυτούς τους καταχωρητές, όπως μας δείχνει το παρακάτω σχήμα, δεν χωρίζεται σε επιμέρους πεδία. Απλά κάθε ένα από τα bit, από τα 32 bit αυτού του καταχωρητή, όπως μας περιγράφει παρακάτω, όπως μπορούμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε από αυτό το στιγμιότυπο του εγχειριδίου, ο καταχωρητής δεν αποτελείται από επιμέρους πεδία, αλλά κάθε ένα από τα 32 διαδικά ψηφία από τα οποία αποτελείται, η λειτουργία του μας περιγράφεται σε αυτό εδώ το κομμάτι του πίνακα. Που τι μας λέει? Ότι αν γράψουμε 0 σε μια συγκεκριμένη θέση, το pin διαμορφώνεται σαν γενικής χρήσης είσοδος. Ενώ αν γράψουμε 1, ο αντίστοιχος ακροδέκτης διαμορφώνεται σαν γενικής χρήσης έξοδος. Θέλω λίγο να σταθούμε στο για ποιο λόγο η αρχική τιμή όταν το σύστημα τροφοδοτηθεί με ρεύμα είναι να είναι όλα 0, δηλαδή με άλλα λόγια όλοι οι ακροδέκτες να είναι είσοδοι. Θα ήθελα να σκεφτούμε λίγο τι σημαίνει είσοδος, έξοδος και πώς μπορούμε να διασυνδέσουμε πύλες μεταξύ τους. Ας πάρουμε την πιο απλή περίπτωση 2 πυλών NOT. Όπως γνωρίζουμε από τα ψηφιακά ηλεκτρονικά, απαγορεύεται να συνδέσουμε τις εξόδους 2 πυλών με αυτόν εδώ τον τρόπο. Εκτός βέβαια και αν οι πύλες είναι τεχνολογίας open drain, ανοιχτού απαγωγού δηλαδή, οπότε τότε η σύνδεσή τους με αυτόν τον τρόπο επιτελεί μία λειτουργία της άλγευρας Boole, όπως για παράδειγμα τη λειτουργία λογικού και ή λογικού όχι και, and ή NAND. Ας αφήσουμε όμως μια τέτοια εξαίρεση και ας εξετάσουμε τη γενικότερη περίπτωση, όπου έχουμε τεχνολογία CMOS για παράδειγμα
Και σε μια τέτοια τεχνολογία απαγορεύεται, επαναλαμβάνω, να διασυνδέονται οι έξοδοι δύο πυλών με αυτόν τον τρόπο. Γιατί απαγορεύεται? Φανταστείτε η πάνω πύλη να προσπαθεί να βγάλει λογικό 1, που στην τυπική περίπτωση είναι 5 βολτ, και η κάτω πύλη να προσπαθεί να βγάλει λογικό 0, η οποία είναι αντιστοιχεί σε στάθμη 0 βολτ. Αυτό σημαίνει ότι κατευθείαν θα είχαμε ένα βραχικύκλωμα που θα μπορούσε να καταστρέψει και τις πύλες και το αναπτυξιακό σύστημα, αν όχι όλο, τουλάχιστον κάποια μέρη του. Αυτό μπορούμε να το αντιληφθούμε και ακόμα καλύτερα, ενθυμούμενοι πώς ακριβώς υλοποιούνται σε τεχνολογία CMOS οι πύλες αντιστροφής. Έχουμε στην πραγματικότητα ένα τρανζίστορ PMOS και ένα τρανζίστορ NMOS στη μία πύλη και στη δεύτερη πύλη ομοίως. Οπότε, αν οι έξοδοι των δύο αυτών πυλών συνδέονται και η πάνω πύλη προσπαθεί να δώσει λογικό 1, αυτό που πραγματικά γίνεται είναι ότι υπάρχει ένα μονοπάτι αυτού του αγωγού της εξόδου προς την τροφοδοσία. Ενώ το τρανζίστορ NMOS της πάνω πύλης δεν άγει. Αντίθετα, στην κάτω πύλη που προσπαθεί να δώσει 0, υπάρχει μονοπάτι προς τη γείωση μέσω του τρανζίστορ NMOS που άγει, ενώ το πάνω τρανζίστορ PMOS δεν άγει. Μπορεί να διακρίνεται καθαρά ότι το μονοπάτι από την τροφοδοσία προς τη γη δεν συναντά κάποια ιδιαίτερη αντίσταση και επομένως θα καταστρέψει το PMOS τρανζίστορ του πάνω αντιστροφέα και το NMOS τρανζίστορ του κάτω αντιστροφέα. Κατά συνέπεια, απαγορεύεται να συνδεθούν οι έξοδοι δύο πυλών. Εάν λοιπόν υποθέσουμε ότι ένας ακροδέκτης γενικού σκοπού στο άκρο ενός μικροελεγκτή, όπως είναι ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής της Freescale, αρχικά είχε οριστεί σαν έξοδος, πριν πάμε και πριν προλάβουμε εμείς να πούμε ότι αυτός πρέπει να είναι είσοδος ή κάτι τέτοιο. Ενώ η πραγματική του χρήση ήταν σαν είσοδος. Γιατί? Γιατί, για παράδειγμα, συνδέεται μέσω ενός διακόπτη κατευθείαν στα 5 βολτ. Αυτό σημαίνει ότι αν η default τιμή μετά την ενεργοποίηση του συστήματος, μετά την τροφοδότηση του συστήματος, είναι να γίνει έξοδος καταρχάς ο διακόπτης μέχρι να αποφασίσουμε τι τελικά θέλουμε να είναι, και αν η τιμή που δίνεται είναι 0, τότε κατευθείαν έχουμε βραχικύκλωμα προς τη γείωση. Επομένως, δεν είναι ασφαλές να ήταν αρχικά όλοι οι ακροδέκτες έξοδοι και μετά εμείς έναν να κάναμε είσοδο όποιον από αυτούς χρειαζόμασταν. Γιατί θα μπορούσαν να προκύψουν τέτοια βραχικυκλώματα που θα κατέστρεφαν το σύστημα. Αντίθετα, εάν ούτως ή άλλως η κατεύθυνση ενός ακροδέκτη με την ενεργοποίηση του συστήματος είναι να είναι είσοδος, τότε αν προοριζόταν για έξοδος αυτός ο ακροδέκτης, για να συνδέσουμε για παράδειγμα ένα LED μέσω πιθανόν μίας αντίστασης, τότε και το ότι αρχικά είναι είσοδος τουλάχιστον δεν καταστρέφει κάτι στο σύστημα. Θα πάμε όταν έρθει η ώρα της αρχικοποίησης, θα πούμε ότι αυτό κακώς είναι είσοδος, πρέπει να γίνει έξοδος και θα οδηγήσουμε με την ανάλογη τάση τον ακροδέκτη μας. Κατά συνέπεια, το να είναι όλοι αρχικά οι ακροδέκτες είσοδοι μας εξασφαλίζει ότι δεν πρόκειται να γίνει κάποια ζημιά στο αναπτυξιακό μας σύστημα μέχρι να αποφασίσουμε ανάλογα με τις συνδεσμολογίες που υποστηρίζουμε ποιοι ακριβώς ακροδέκτες είναι είσοδοι και ποιοι ακροδέκτες είναι έξοδοι. Επιστρέφω στην εκφώνηση της δεύτερης άσκησης που εξετάζουμε σήμερα στο τρίτο εργαστήριο και όπου μπορούμε παρακάτω να συναντήσουμε ονόματα καταχωρητών που πάλι είχαμε χρησιμοποιήσει στα προηγούμενα δύο εργαστήρια όταν κάναμε κάποια απλή επίδειξη του πώς μπορούμε να αναπτύξουμε κώδικα στο αναπτυξιακό Tower Kinetis K70. Οι δύο καταχωρητές είναι ο GPIO PCOR και ο GPIO PSOR. Επίσης, θα αναζητήσω πληροφορία για τον καταχωρητή PTAF-OR. Αναζητώντας λοιπόν πληροφορία
μπορείτε να διαπιστώσετε και μόνοι σας ότι αν ψάξω να βρω για τον PSOR, ορίζεται καταρχάς εδώ, ακολουθώντας το link στην ίδια γραμμή του πίνακα, όπως και όλοι οι PSOR για όλες τις θύρες έχουν κοινό ορισμό και από τον ορισμό αυτό βλέπουμε ότι με 0 ο αντίστοιχος ακροδέκτης που ελέγχεται από τη συγκεκριμένη θέση δεν αλλάζει, ενώ με 1 ο αντίστοιχος ακροδέκτης που συνδέεται και ελέγχεται από τη συγκεκριμένη θέση γίνεται 1. Παρακάτω βρίσκεται και ο PCOR, τον οποίο ζήτησα να δούμε, ο οποίος κάνει ακριβώς το αντίθετο. Με 0 σε κάποια θέση του δεν επηρεάζεται ο αντίστοιχος ακροδέκτης, ενώ με 1 σε κάποια θέση του ο αντίστοιχος ακροδέκτης γίνεται 0. Ο τρίτος καταχωρητής βρίσκεται κατά τύχη και αυτός η περιγραφή του ακριβώς από κάτω και με 0 η αντίστοιχη θέση, ο αντίστοιχος ακροδέκτης δηλαδή, δεν αλλάζει, ενώ με 1 ο αντίστοιχος ακροδέκτης αντιστρέφεται οποιαδήποτε και αν ήταν η προηγούμενη τιμή του. Έτσι λοιπόν, παρατηρούμε ότι αν έχω έναν ακροδέκτη, ο οποίος για παράδειγμα ελέγχεται από τη θέση 20 και ανήκει στην θύρα GPIO α, τότε εάν θέλω αυτόν τον ακροδέκτη εξόδου, μετά την αρχικοποίηση βέβαια, αφού θα ορίσω ότι η κατεύθυνσή του είναι έξοδος, μέσω του DDR καταχωρητή, τον οποίο ψάξαμε πρώτον. Εάν λοιπόν θέλουμε αυτός ο ακροδέκτης που βρίσκεται στη θέση νούμερο 20 να γίνει 1, high δηλαδή, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε στον καταχωρητή port set output register και στη θέση 20 να γράψουμε 1, ενώ σε όλες τις υπόλοιπες θέσεις να γράψουμε 0. Εάν θέλουμε κάποια στιγμή τον ίδιο ακροδέκτη να τον κάνουμε 0, λογικό χαμηλό δηλαδή, πρέπει να πάμε στον καταχωρητή port clear output register και να γράψουμε έναν άσο στην 20η πάλι θέση, αφήνοντας 0 όλες τις προηγούμενες. Η τελευταία περίπτωση που θέλαμε να αντιστρέψουμε την τιμή αυτού του ακροδέκτη, ό,τι και αν ήταν πριν, αν ήταν 0 να το κάνουμε 1, αν ήταν 1 να το κάνουμε 0, θα μπορούσαμε αντίστοιχα να πάμε στην 20η θέση του PTOR, του Port Toggle Output Register, και να γράψουμε έναν άσο, αφήνοντας 0 όλες τις προηγούμενες τιμές. Για να μην ψάχνουμε συνέχεια στο datasheet με τον ίδιο τρόπο, προφανώς καταλάβατε πώς ακριβώς αναζητούμε πληροφορία και για οποιονδήποτε άλλο καταχωρητή, θα επιστρέψω στην εκφώνηση της δεύτερης άσκησης, να δούμε ποιοι άλλοι καταχωρητές μπορούν να μας απασχολήσουν σε αυτό το εργαστήριο. Ο πρώτος καταχωρητής, πριν τους τρεις που μόλις εξετάσαμε, έχει συντομογραφία PDOR. Το οποίο βγαίνει από τις λέξεις Port Data Output Register. Στη θεωρία του μαθήματος έχω αναφερθεί στο πώς δουλεύουν οι ακροδέκτες γενικού σκοπού και οι θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού, περιγράφοντας ότι ένας βασικός καταχωρητής είναι ο καταχωρητής κατεύθυνσης, που είναι ο πρώτος που εξετάσαμε σήμερα, και ο δεύτερος βασικός καταχωρητής είναι ο καταχωρητής τιμής, όπου εάν πάμε να αποθηκεύσουμε μία τιμή 0 ή 1 σε έναν σε μία θέση που αντιστοιχεί σε ακροδέκτη εξόδου, ουσιαστικά είναι σαν να λέμε ότι ο ακροδέκτης αυτός εξόδου θέλουμε να γίνει 1 ή να γίνει 0. Αν πάμε να αποθηκεύσουμε κάτι σε θέση που αντιστοιχεί σε είσοδο, απλά αυτή η τιμή αγνοείται. Αυτή τη λειτουργία είδαμε με τους τρεις προηγούμενους καταχωρητές, τον port clear output, τον port set output και τον port toggle output, ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής να υλοποιεί αυτή τη λειτουργία σπάζοντας τις τρεις επιμέρους δυνατές
δουλειές που μπορεί να θέλουμε να κάνουμε σε ξεχωριστούς καταχωρητές, τους οποίους γράφουμε άσο στο bit που θέλουμε να επηρεάσουμε και 0 στα σημεία που θέλουμε να μείνουν ανέπαφε και ανεπηρέαστοι οι ακροδέκτες. Εάν θέλαμε, χρησιμοποιώντας εναλλακτικά, όχι τους τρεις αυτούς καταχωρητές που μόλις περιέγραψα, αλλά τον PDOR, να κάνω την θέση νούμερο 20, θα έπρεπε να γράψω στο bit νούμερο 20 του PDOR άσο. Αν ήθελα 0, θα έπρεπε στη θέση νούμερο 20 να γράψω 0. Παρόλα αυτά, μπορεί να ήμουν αναγκασμένος να γράψω και στα υπόλοιπα 31 bit αυτού του καταχωρητή. Σε αυτήν την περίπτωση, η τιμή που θα γράψω στα υπόλοιπα 31 bit θα θέσει τις εξόδους μου σε κάποια κατάσταση που μπορεί να μην είναι ίδια με ό,τι είχαν πριν. Με άλλα λόγια, αναγκάζομαι με αυτή τη μέθοδο, χρησιμοποιώντας αυτόν τον καταχωρητή, να αλλοιώσω ίσως την τιμή άλλων ακροδεκτών που δεν θέλω. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος γιατί το σύστημά μου υποστηρίζει και την οδήγηση των ακροδεκτών εξόδου με τη βοήθεια αυτών των τριών καταχωρητών και με την κλασική μέθοδο που προσφέρει ο καταχωρητής που μόλις τώρα περιέγραψα. Η απάντηση είναι ότι η χρήση αυτών των τριών καταχωρητών οδηγεί σε προγράμματα που εκτελούνται ταχύτερα, γιατί μπορεί την ίδια δουλειά να την επιτύχουμε με λιγότερα βήματα. Αντίθετα, με αυτόν τον καταχωρητή θα ήμασταν αναγκασμένοι να χρησιμοποιήσουμε μάσκες όπως έχουμε ήδη συναντήσει στο μάθημα των ψηφιακών ηλεκτρονικών. Για να κάνουμε λοιπόν ένα παράδειγμα με κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες που θα θέλαμε ίσως να κάνουμε σε κάποιους ακροδέκτες και να δούμε πώς θα μπορούσαμε αυτές να τις επιτύχουμε χρησιμοποιώντας αυτούς τους τρεις καταχωρητές και πώς χρησιμοποιώντας τον PDOR. Έστω λοιπόν ότι θέλαμε τους ακροδέκτες νούμερο 3 και 5, όλα αυτά για το GPIO-A για παράδειγμα. Να τους κάνουμε λογικό 1, τους ακροδέκτες νούμερο 0 και 10 να τους κάνουμε 0 και τον ακροδέκτη νούμερο 15 να τον αντιστρέψουμε, toggle, χωρίς να επηρεάσουμε τους υπόλοιπους ακροδέκτες του GPIO-α. Θα εξετάσουμε πρώτα την ταχύτερη μέθοδο που είναι η χρήση των τριών αυτών καταχωρητών. Για να κάνουμε την πρώτη δραστηριότητα, θα πηγαίναμε κατευθείαν στον port set output register και θα γράφαμε έναν άσο στη θέση νούμερο 3 και έναν άσο στη θέση νούμερο 5. Θέλαμε να μηδενίσουμε στη συνέχεια τους ακροδέκτες νούμερο 0 και 10. Θα έπρεπε να πάμε στον καταχωρητή port clear output register και να γράψουμε έναν άσο στη θέση 0 και έναν άσο στη θέση 10. Γράφω πρώτα το 10, ο άσος στη θέση 0 μένει απλά στη θέση που βρίσκεται. Τέλος, ήθελα να αντιστρέψω τη θέση νούμερο 15, πάω στον καταχωρητή GPIO-A port toggle output register και γράφω απλά έναν άσο στη θέση νούμερο 15. Και έχει τελειώσει όλη η δουλειά που ήθελα να κάνω, γράφοντας κατευθείαν και επηρεάζοντας τις θέσεις που με ενδιαφέρουν. Οι άλλες οι θέσεις, εφόσον έχουν 0 σε καθέναν από αυτούς τους καταχωρητές, μένουν ανεπηρέαστες, δεν αλλάζουν. Εάν θέλαμε να κάνουμε την ίδια δουλειά, χρησιμοποιώντας την πιο παραδοσιακή μέθοδο που προσφέρει ο καταχωρητής Port Data Output Register, για να μην αλλοιώσουμε τα δεδομένα και την κατάσταση των υπολείπων ακροδεκτών,
θα πρέπει αρχικά να προηγηθεί ένα βήμα όπου διαβάζουμε την τρέχουσα στάθμη των ακροδεκτών. Ας υποθέσουμε ότι χρησιμοποιούμε μία μεταβλητή που θα την ονομάσω val και στην οποία θα μεταφέρω την τρέχουσα τιμή του Port Data Output Register. Στη συνέχεια, θυμηθείτε ότι αν θέλω μεμονωμένα bit να κάνω ένα, πρέπει να χρησιμοποιήσω τις ιδιότητες ουδετέρου στοιχείου και απορροφητικού στοιχείου της πράξης OR. Για ποιο λόγο? Θα σας γράψω όλες τις τρεις βασικές πράξεις που με βοηθάν μεμονωμένα bit να τα κάνω 0, μεμονωμένα bit να τα κάνω 1 και μεμονωμένα bit να τα αντιστρέφω χωρίς να επηρεάζω τα υπόλοιπα. Αν υποθέσουμε ότι το μικρό χ είναι ένα bit, μπορεί να έχει δηλαδή τιμή 0 ή 1, θυμηθείτε από την άλγευρα Boole ότι αν κάνω OR την τιμή του χ με το 0, σαν αποτέλεσμα θα πάρω την τιμή του χ. Γιατί αν το χ είναι 0, 0 OR 0 μου κάνει 0. 1 OR 0 μου κάνει 1, άρα το αποτέλεσμα σε κάθε περίπτωση είναι το ίδιο με την τιμή του χ. Αντίθετα, αν κάνω χ OR 1, το αποτέλεσμα θα είναι 1 ανεξαρτήτως του τι είναι το χ, γιατί υπάρχει τουλάχιστον ένας άσος στην είσοδο. Αντίστοιχα, για την πράξη AND, με 0 έχω απορροφητικό στοιχείο, γιατί οτιδήποτε και αν είναι το χ, δεδομένου ότι το δεύτερο όρισμα είναι 0, το αποτέλεσμα θα είναι πάντα 0, ενώ στη δεύτερη περίπτωση η έξοδος θα είναι ανεπηρέαστη, γιατί αν το χ είναι 0, με ένα τουλάχιστον μηδενικό, μη έχω 0 και στην έξοδο για την πράξη AND, ενώ αν είναι 1 και οι δύο άσεις στην είσοδο της AND μου δίνουν 1. Άρα το χ θα βγει και στην έξοδο σε αυτή την περίπτωση. Και τέλος, με την πράξη XOR, προσέξτε, εδώ δεν έχω απορροφητικό στοιχείο, έχω ουδέτερο στοιχείο το 0, αλλά το 1 ουσιαστικά αντιστρέφει την είσοδο. Γιατί αν το χ είναι 0, τότε 0 XOR 1 μου κάνει 1, ενώ αν το χ είναι 1 και τα δύο ίσα στην είσοδο της XOR μου βγάζει 0. Άρα είναι σαν αποτέλεσμα το αντίθετο. Χρησιμοποιώντας αυτές τις τρεις ιδιότητες των βασικών πράξεων της άλγευρας Boole, OR, AND και XOR, μπορώ να κατασκευάσω μάσκες, που στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο από σταθερές, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κάνω τις παραπάνω λειτουργίες που επιθυμώ. Τι ήθελα λοιπόν να κάνω αρχικά, τι μου ζήτησε η εκφώνηση, τους ακροδέκτες νούμερο 3 και 5 να τους κάνω 1. Θα χρησιμοποιήσω τη μοναδική πράξη που κάνει 1 ό,τι και να ήταν πριν ο αντίστοιχος ακροδέκτης, που σημαίνει ότι στη θέση που θέλω να γίνει 1, η σταθερά μου, η μάσκα μου με άλλα λόγια πρέπει να έχει 1, ενώ τα υπόλοιπα για να μην τα χαλάσω πρέπει να έχει 0. Άρα λοιπόν θα πάρω την τιμή val και θα την κάνω bitwise OR με μία τιμή που έχει άσο στη θέση νούμερο 3, OR 1 στη θέση νούμερο 5. Δύο άσοι λοιπόν στη θέση 3 και 5, OR με την προηγούμενη μου τιμή, θα κάνουν τη θέση 3 και 5 1 και όλες τις υπόλοιπες θέσεις θα τις αφήσουν ανεπηρέαστες. Για να σκεφτούμε πώς μπορώ να πετύχω το δεύτερο σημείο της εκφώνησης, δηλαδή να μηδενίσω μεμονωμένα τα bit νούμερο 0 και 10 χωρίς να επηρεάσω τα υπόλοιπα. Δεν παίζει ρόλο αν πάρω την τιμή που ήδη αλλοιώθηκε από την πρώτη μεταβολή που έκανα και την χρησιμοποιήσω αυτή τη φορά σε μία πράξη AND, γιατί παρατηρούμε ότι μόνο η AND πράξη μπορεί να πάρει ένα μεμονωμένο bit και να μας το κάνει 0, αφήνοντας ανεπηρέαστα όσα δεν θέλω. Για να μπορέσω να μηδενίσω τα bit που βρίσκονται στους ακροδέκτες νούμερο 0 και 10, χρειάζομαι λοιπόν μηδενικό στη θέση 0 και 10 και όλοι οι υπόλοιποι ακροδέκτες
να αντιστοιχούν σε τιμή 1 στη μάσκα. Άρα λοιπόν, εφόσον θέλουμε αυτή τη τιμή της μεταβλητής val να την κάνουμε πράξη end, bitwise end, με μία σταθερά που έχει 0 στη θέση νούμερο 0 και στη θέση νούμερο 10 και 1 οπουδήποτε αλλού. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι το εξής. Να φτιάξουμε πρώτα την αντίστροφη τιμή της. Δηλαδή, αυτή εδώ η τιμή που έφτιαξα μέσα στην παρένθεση έχει άσο στη θέση νούμερο 10 και άσο στη θέση νούμερο 0. Αντιστρέφοντας αυτή εδώ όλη την παράσταση, παίρνουμε ακριβώς τη μάσκα που μας χρειάζεται. Δηλαδή, να έχουμε 0 στη θέση νούμερο 0 και 0 στη θέση νούμερο 10. Η τελευταία πράξη που πρέπει να κάνουμε είναι να αντιστρέψουμε τον ακροδέκτη νούμερο 15. Η αντιστροφή, όπως μπορεί να δείτε, μπορεί να επιτευχθεί αν χρησιμοποιήσω την πράξη XOR με 1 στα σημεία που θέλω να αντιστρέψω και 0 στα σημεία που δεν θέλω να επηρεάσω. Κατά συνέπεια, με απλό τρόπο, η πράξη XOR τη συμβολίζω με το σύμβολό της συν μέσα σε κύκλο, όπου ένας άσος μόνο πρέπει να υπάρχει στην θέση νούμερο 15. Αφού επεξεργαστώ λοιπόν την τιμή του val και έχω επηρεάσει τους ακροδέκτες που θέλω να αλλάξω, αφήνοντας τις προηγούμενες τιμές σε αυτούς που δεν ήθελα να επηρεάσω, μπορώ να επιστρέψω την τιμή αυτή στον καταχωρητή GPIO PDOR. Όλα αυτά, αν αναφερόμουν στην θύρα α, θα μπορούσαν να είναι στο GPIO α, όπως επίσης έκανα και σε αυτό εδώ το σημείο. Και εδώ λοιπόν να επιστρέψω την τιμή του val. Εάν είχα μία μόνο δουλειά από τις 3 που έκανα μαζεμένες στα 2 παραδείγματα, θα βλέπατε ότι χρησιμοποιώντας τους καταχωρητές PSOR, PCOR και PTAFOR, με ένα βήμα θα μπορούσα να επιτελέσω την κάθε μία δουλειά. Αντίθετα, αν δοκίμαζα να χρησιμοποιήσω τον PDOR, θα χρειαζόμουν 2 επιπλέον βήματα, ένα για να διαβάσω την τρέχουσα τιμή του καταχωρητή αυτού και μία για να αποθηκεύσω την τροποποιημένη τιμή στο τέλος. Κατά συνέπεια, ο παραδοσιακός τρόπος χρήσης του καταχωρητή PDOR είναι πιο αργός από το να χρησιμοποιήσουμε ξεχωριστό καταχωρητή για να κάνουμε clear κάποιους ακροδέκτες, ξεχωριστό για να κάνουμε set και ξεχωριστό για να αντιστρέψουμε με την διαδικασία toggle. Ο τελευταίος καταχωρητής που θα αναφερθούμε σήμερα είναι ο PDIR, για να κλείσουμε την περιγραφή αυτού του πίνακα, ο οποίος αφορά ακροδέκτες εισόδου. Οι ακροδέκτες εισόδου, απλά η τρέχουσα στάθμη τους είναι, μόνο την τρέχουσα στάθμη τους μπορούμε να διαβάσουμε, δεν έχει κάποιο νόημα να γράψουμε κάτι σε αυτούς. Γι' αυτό και βλέπετε ότι ο PDIR είναι μόνο για ανάγνωση. Στο επόμενο εργαστήριο θα περιγράψουμε τις υπόλοιπες εντολές που δεν αφορούν μόνο το GPIO-A που χρησιμοποιεί η δεύτερη άσκηση, αλλά και κάποια άλλα τμήματα του μικροελεγκτή MK70 τον οποίο χρησιμοποιούμε και θα δούμε βέβαια και όλο το πρόγραμμα να εκτελείται πάνω στο αναπτυξιακό σύστημα. Ελεύθερη.